Τι είναι η συνθετική βιολογία? Για να απαντήσουμε σε αυτή την ερώτηση, αρκεί να αναλύσουμε τις λέξεις. Συνθέτω, από το συν και το θέτω, σημαίνει το να βάζουμε μαζί επιμέρους κομμάτια για να δημιουργήσουμε ένα ολοκληρωμένο σύνολο. Η λέξη συνθέτω και όλα τα παραγωγά της, σύνθεση, συνθετικός, χρησιμοποιούνται στη χημεία, χημική σύνθεση, στην μουσική, μουσική σύνθεση, αλλά και στη γλωσσολογία, όταν αναφερόμαστε στα συνθετικά μιας λέξης. Η λέξη συνθέτω εκφράζει την ένωση διαφορετικών τμήματων με συγκεκριμένη δομή και λειτουργία το καθένα, που όταν ενωθούν όμως με συγκεκριμένο τρόπο, δίνουν ένα νέο αποτέλεσμα με ξεχωριστή λειτουργία και ιδιότητες. Ας πάρουμε ένα παράδειγμα της μηχανικής, ένα ρομπότ. Αν το σπάσουμε, θα δούμε ότι αποτελείται από πολλά μικρά και διαφορετικά εξαρτήματα. Αυτά τα κομμάτια, εάν τα ξαναβάλουμε στη θέση τους, μπορούν να μας δώσουν το ρομπότ, αλλά αν το τοποθετήσουμε με διαφορετική σειρά, ίσως να μας δώσουν κάτι διαφορετικό, όπως ένα ψυγείο. Επομένως, διαφορετική σειρά στα υλικά μας μπορεί να μας δώσει διαφορετικό τελικό αποτέλεσμα. Ας δούμε τώρα τη βιολογία. Η βιολογία, από το βίος και το λόγος, είναι η επιστήμη που μιλάει για τη ζωή και τους ζωντανούς οργανισμούς. Οι επιστήμονες βιολόγοι μελετούσαν για χρόνια τους έμβιους οργανισμούς και παρατήρησαν ότι όλοι αποτελούνται από κύτταρα. Τα κύτταρα αυτά μάλιστα περιέχουν ένα βιβλίο με όλες τις πληροφορίες για όλα τα χαρακτηριστικά του οργανισμού. Φυσικά, διαφορετικοί οργανισμοί έχουν διαφορετικά βιβλία, αλλά τα βιβλία αυτά είναι γραμμένα στην ίδια γλώσσα, η οποία αποτελείται από 4 μόνο γράμματα. Αφού γνωρίζουμε τη γλώσσα με την οποία είναι γραμμένη η βιολογία, μπορούμε άραγε να γράψουμε και εμείς το δικό μας βιβλίο? Η απάντηση είναι ναι, και αυτό είναι το βασικό αντικείμενο της συνθετικής βιολογίας. Παίζοντας με τις βιολογικές λέξεις, μπορούμε να γράψουμε και εμείς βιολογικές προτάσεις. Όπως όταν παίζουμε με τα εξαρτήματα του ρομπότ για να φτιάξουμε ένα ψυγείο, έτσι μπορούμε να παίξουμε με τις λέξεις του βιβλίου της βιολογίας και να φτιάξουμε νέα βιολογικά συστήματα. Γιατί όμως να το κάνουμε αυτό? Ο βασικός λόγος είναι το ότι μπορούμε πλέον να φτιάξουμε μια βιολογική μηχανή η οποία θα εκτελεί τις λειτουργίες που θέλουμε. Προσοχή! Για να το πετύχουμε αυτό, πρέπει να ξέρουμε πολύ καλά τον ρόλο κάθε βιολογικής λέξης και πρέπει όλες οι αλλαγές μας να γίνονται βάσει κανόνων και με απόλυτη ασφάλεια. Ας πάρουμε ένα παράδειγμα. Αυτό είναι ένα κύτταρο, το οποίο τρέφεται με γλυκόζη για να καλύψει τις ενεργειακές του ανάγκες. Με τη συνθετική βιολογία μπορούμε να προσθέσουμε στο βιβλίο του κυττάρου τις οδηγίες ώστε το κύτταρο να μπορεί να εκπέμπει πράσινο φως εάν δεν υπάρχει διαθέσιμη γλυκόζη. Ή ακόμα καλύτερα να το κάνουμε να εκπέμπει πράσινο φως αν εντοπίζει στο περιβάλλον του τοξικά απόβλητα και ρήπους. Φυσικά, οι εφαρμογές της συνθετικής βιολογίας δεν σταματούν στο να κάνουμε τα κύτταρα να φωτίζουν. Μπορούμε να τα βάλουμε να παράγουν φάρμακα και καύσιμα, να ανιχνεύουν βλαβερές ουσίες και μικροοργανισμούς, πάντα με τρόπο φιλικό και ασφαλή για τον άνθρωπο και το περιβάλλον.